απομακρυνθώ. Με χώσανε στον πληθυσμό, μα δεν ανήκω σε αυτό. Όταν ανοίξαν οι πύλες των τεράτων, βγήκαμε πρώτοι τώρα. Βλέπω τους φλόρους σου να ψάχνονται για ζωρικότα. Ανοίγω μάτια και σημαδεύω το στόχο. Ποιος γαμημένος μίλησε να του σκίσω τον κόλο. Δεν παίρνουμε από λόγια, μιλάμε με γεγονότα. Κατάλληλο για ανηλίκους τους κάναμε τσόντα. Λένε πως καήκαμε, λένε πως τρελαθήκαμε. Τι θα κάναμε αν δεν μας διαφημίζαν οι μετέρας? Όταν βγαίνω με ματωμένα σαγόνια να ξεσκίσω MCs και μετά να τους κάνω πιόνια. Είναι hardcore και ομό, δεν κάνω φιλανθρωπίες. Συχαίνω με τους ανθρώπους σαν τις Μαρίες. Με στείλανε στο διάολο κι αυτός με στείλε πίσω. Δεν ήρθα για να θίξω, ήρθα για να σας γαμίσω. Έπαιξε φως μαγκάμα τη νύχτα, έχω για συνεργάτη. Πως τους έσφαξα 8 φορές αφού την είδαν κάτι. Πως πήρα την κατάσταση από τα χέρια σου και γίνα λυγισμένο κουτάλι πάνω από τη φλέβα σου. Μόνοι μαχεσμένος, εθισμένος, αμάρτωλος κι ακόμη καθαρμά από τη γέννα μου. Καθώς γεννηθήκα ανάποδα πάρε τα ρέστα μου. Δεν είναι λίγες οι φορές που ξύπνησα πάνω από τη χέστρα μου. Αν όντως υπάρχει Θεός τον έχω για εχθρό μου. Γιατί έκανε ανάποδο σταυρό πάνω στο μέτωπο μου. Μάτι μη μου καθώς η μαυρίλα είναι φίλη και όχι λούκι. Γαμά την κοκαίνη ρε σνιφάρο και μπαρούτι. Το τύπο με το τόξο και τα φτερά εστίλα στο απόσπασμα. Γιατί σε φωτιά με καρδιά με πάθε κρυολόγημα. Να ξέρεις πως θα μείνω δίπλα σου για να σε βλέπω να υποφέρεις. Σαν τις τραμμένες μαριονέτες μονηρά αμαρτωλά. Σαν μαριονέτες που κουνιούνται από τα δικά μας σκηνιά. Καταστρέψαμε πάνω σας τον όρο της αφής. Υποδεχτείτε κουφάλες στη δόξα της καταστροφής. Σαν τις τραμμένες μαριονέτες μονηρά αμαρτωλά. Σαν μαριονέτες που κουνιούνται από τα δικά μας σκηνιά. Καταστρέψαμε πάνω σας τον όρο της αφής. Υποδεχτείτε κουφάλες στη δόξα της καταστροφής. Μακριά από τη φάση μου ρε σαλτάρω. Γυρνάνε μες στα μάτια μου όπως κάνει το χάρο. Σας φουμάρω το κεφάλι να σκάσετε σαν το σπόρι. Δεν υπάρχετε πουθενά μες στην πόλη. Χωρίς αναστολές 24/7 χτυπάμε. Φτηνούμε δεν μιλάμε και σας μασάμε σαν τσίχλες χωρίς θερμίδες. Γιατί με τόσους που μασάμε θα είχαμε γίνει χοντροί. Μέσα στη ζάλη μου γυρνάνε στο κεφάλι μου εικόνες που κλειδώνω κλίκες μέσα στο πατάρι. Μα μα φύγουν από δίψα η ασφυξία δεν με νοιάζει. Όταν σκάσουν οι μπάτσι θα φύγω σαν καμικάζι. Είναι το glory γύρω πολέμου χρώματα, αρώματα θανάτου και στο πατάρι μου πτώματα από κλίκες. Το είχαμε πει εξ αρχής, υποδεχτείτε κουφάλι στη δόξα της καταστροφής. Με ξητάρεχος του αίματος όταν πέφτει στο έδαφος. Ηχητικά καθισμένος και μένεις ακέφαλος. Πως έχω να τα πω με τον ύπνο 5 μέρες κοντά. Πως είναι να κοιτάς άραγε με μάτια κλειστά. Λοιπόν το όνομά μου με ρωτάς γιατί τη μάνα μου ούτε εγώ τη ρώτησα. Και παρανόησα πως ένιωσα χεριά να προσπαθούν να μου σκισούνε τα πνευμόνια. Με κάθε ρήμα μου γεννώ δαιμόνια και κρυώνω γάμο. Είναι κρυά η νύχτα. Το κοριτσάκι με τα σπίρτα έχω σαν σε τσοντοτενία. Απώνω κεφαλιάζεις με το χθες και σε ενοχλούν οι μνήμες. Πάρε τα μάτια μου για ασπιρίνες. Να μη σε βλέπω βρώμα, είστε πολλά μουνιά μα έχω μόνο ένα στόμα. Είστε πολλά μουνιά μα έχω μόνο ένα στόμα. Σαν διαστραμμένες μαριονέτες μονηρά αμαρτωλά. Σαν μαριονέτες που κουνιούνται από τα δικά μας σκηνιά. Καταστρέψαμε πάνω σας τον όρο της αφής. Υποδεχτείτε κουφάλες στη δόξα της καταστροφής. Σαν διαστραμμένες μαριονέτες μονηρά αμαρτωλά. Σαν μαριονέτες που κουνιούνται από τα δικά μας σκηνιά. Καταστρέψαμε πάνω σας τον όρο της αφής. Υποδεχτείτε κουφάλες στη δόξα της καταστροφής.